Greece is heaven for swimmers and seafood lovers alike. The country's waters are home to around 250 marine species. From sardines and tuna to sea bream, shrimp, mussels, and eels, the sea's bounty is as integral to Greek cuisine as the sea is to the Greek landscape. Using traditional and sustainable methods, Greek fishery is considered a champion in the Mediterranean region. Join us as we dive into the rich seafood heritage of Greece. Βρισκόμαστε στη Λέσβο, το τρίτο πιο μεγάλο νησί της Ελλάδας. Διασχίζοντάς την, φτάνουμε στον κόλπο Καλονής, τον μεγαλύτερο φυσικό κόλπο του νησιού και έναν από τους σημαντικότερους υδροβιότοπους της Ευρώπης. Γνωστός και ως λιμνοθάλασσα του Αριστοτέλη, ο κόλπος συνδέεται ιστορικά με τον μεγάλο φιλόσοφο, ο οποίος μελέτησε την περιοχή και τη μοναδική θαλάσσια ζωή του. Σήμερα, οι επισκέπτες μπορούν να κάνουν παρατήρηση πουλιών στα δύο παρατηρητήρια του κόλπου. Το όνομα Καλονή προέρχεται από τη λέξη «κάλος», που σημαίνει ομορφιά, η οποία αποτυπώνεται στο εντυπωσιακό φυσικό τοπίο. Ο κόλπος Καλονής είναι ένα από τα σημαντικότερα αλλιευτικά κέντρα της Ελλάδας, γνωστό για τα οστρακοειδή και τα φρέσκα ψάρια του. Ανάμεσά τους, η φημισμένη σαρδέλα Καλονής ή παπαλίνα, η οποία διαφέρει στο σχήμα από τη γνωστή σαρδέλα, καθώς είναι πιο παχιά και έχει μια ιδιαίτερη γλυκιά γεύση. Καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Εγώ είμαι ο Σωτήρης. Παναγιώτης. Να ξεκινήσουμε με την παπαλίνα. Τι λέμε παπαλίνα? Παπαλίνα λέμε τη μικρή της σαρδέλα όταν είναι στο πρώτο στάδιο. Σε ό,τι αφορά τα αλλιεύματα του κόλπου Καλονής στα ψάρια, τα οποία έτσι μεγαλώνουν μέσα στους κόλπους, δεν έχουν καμιά σχέση σε μεγέθη σε ό,τι αφορά με το πελάγους. Διότι ο κόλπος έχει πάρα πολύ φυτοπλακτών, με αποτέλεσμα τα ψάρια γενικότερα να ολοκληρώνουν την πάχυνσή τους και αυτό μπορούμε να το αποδείξουμε παράδειγμα τώρα όταν ανοίξουμε τη σαρδέλα του κόλπου Καλονής, από το φιλιό μέχρι και το κόκαλο είναι άσπρη από το πάγος, από τα ω3 κτλ. Του πελάγους είναι κόκκινη. Πότε βρίσκουμε παπαλίνα, που είναι η σαρδέλα στο πρώτο στάδιο? Από τον Ιούνιο. Ωραία. Και καταλήγουμε μέχρι και 20 Οκτωβρίου, παράδειγμα. Αυτή την πιάσαμε σήμερα συγκεκριμένα. Σήμερα. Τώρα την παστώνουμε εδώ πέρα. Τι βάζουμε? Βάζουμε αλάτι, σαρδέλα, αλάτι, σαρδέλα, αλάτι, σαρδέλα. Τώρα θα πάμε κόντρα. Ωραία. Εδώ πέρα. Ωραία. Πλέξιμο κάνουμε στην ουσία. Έτσι ακριβώς, έτσι ακριβώς. Ωραία. Είναι απλά παστή. Τη βάζω μέσα στο αλάτι ώστε να ψήσει το κρέας της που λέμε. Μετά από 2 ώρες βγάζουμε και τρώμε. Βάζουμε το λαδάκι μας. Ωραία. Λεμόνι? Όχι. Και λεμονάκι αν θέλουμε ή ξύδι αντιβίβια, ό,τι τραβάει. Θέλουμε. Έτσι, ο κρέας ακριβώς ό,τι θέλουμε. Ωραία, ωραία. Λοιπόν, να δοκιμάσουμε χωρίς λεμόνι πρώτα. Βεβαίως. Είναι από μόνη της εξαιρετική. Ωραία. Εμείς φάγαμε σαρδέλα. Σαρδέλα φάγαμε, ναι. Πότε να έρθω? Θα έρθω τον Ιούνιο να φάμε παπαλίνα. Κύριε Παναγιώτη, χάρηκα. Ευχαριστώ πολύ για τις πληροφορίες και για τις ιστορίες που μοιραστήκατε μαζί μας. Εγώ παίρνω την τσάντα μου. Λοιπόν, έφυγα. Σας αφήνω με το γάτο. Μείνετε μαζί μας και ανακαλύψτε τον επόμενο προορισμό μας. Βρισκόμαστε στο Μεσολόγγι, έναν τόπο που αξίζει να ανακαλύψουμε. Χτισμένο ανάμεσα σε 2 λιμνοθάλασσες, του Μεσολογγίου και της Κλίσοβας, λέγεται ότι πήρε το όνομά του από την ένωση των 2 Ιταλικών λέξεων, μέτζο και λάγκι,
που σημαίνει ένα μέρος ανάμεσα σε δύο λίμνες. Εδώ επιβάλλεται να κάνουμε μία βόλτα στον διάβλο της λιμνοθάλασσας του Μεσολογγίου, είτε πεζή είτε ποδηλατώντας, για να απολαύσουμε τη μοναδικότητα του υπέροχου αυτού τοπίου. Επόμενη στάση στο Αιτωλικό, το γραφικό νησάκι της Λιμνοθάλασσας, που δικαίως αποκαλείται Βενετία της Ελλάδας. Η Λιμνοθάλασσα είναι ένας φυσικός θησαυρός απαράμιλης ομορφιάς και πραγματική πηγή ζωής για τον τόπο. Από αυτόν τον μοναδικό υδροβιότοπο προέρχεται το αυγοτάραχο Μεσολογγίου, το λεγόμενο χρυσάφι της Λιμνοθάλασσας. Ένα εκλεκτό προϊόν που διακρίνεται για την πολύ υψηλή θρεπτική του αξία και έχει φανατικούς λάτρεις σε όλο τον κόσμο όπου και εξάγεται. Αριστίδη, βρισκόμαστε πάνω σε μια πελάδα στην λιμνοθάλασσα της... Κρίσοβας. Γιατί είναι γνωστή η λιμνοθάλασσα αυτή? Μια μάχη που έχει γίνει εδώ τις 25 Μαρτίου, που είχαν σκοτωθεί πολλοί Τούρκοι με πολύ λίγους Έλληνες και για τα ψάρια. Πιο συγκεκριμένα, Συγκεκριμένα τώρα είναι εποχή της μπάφας. θηλυκός κέφαλος. Θηλυκός κέφαλος. Στις πελάδες ζουνε οι ψαράδες. Οι ψαράδες. Όλο τον χρόνο. Ναι. Για ποιο λόγο είναι γνωστή η κέφαλη του Μεσολογγίου? Ας πούμε εδώ η λιμνοθάλασσα της Κρίσοβας δεν πέφτει ούτε σταγόνα γλυκό νερό μέσα, που παίζει μεγάλο σημαντικό ρόλο αυτό. Ποια είναι τα βήματα για να κάνουμε το αυγοτάραχο? Λοιπόν, εδώ βγάλαμε το αυγοτάραχο τώρα από την μπάφα. Τα ανοίγουμε με προσοχή. Έχει εδώ αυτή τη φλέβα, πρέπει να φύγει το αίμα λίγο εδώ και παίρνουμε το αλάτι μετά. Αλλά τη φαντάζομαι από την περιοχή. Από τις αλικές κατέργαστο. Αυτό τώρα το αυγοτάραχο, το συγκεκριμένο, θα πρέπει να μείνει τουλάχιστον 5 ώρες στο αλάτι. Αφού τελειώσαμε από εδώ, το ξεπλύναμε με νερό, τα αφήνουμε να ησυχάσει στον αέρα, να στεγνώσει. Είμαστε τώρα 3-4 μέρες, ανάλογα με τον καιρό. Ναι. Για να δω. Ωραία, φτάνουμε εδώ. Το επόμενο στάδιο λοιπόν είναι το κερί. Είναι φυσικό κερί από μέλισσα, δεν είναι κερί αυτά που έχουμε στις εκκλησίες. Και ερχόμαστε και το βουτάμε μέσα. Θα το περάσουμε 4-5 χέρια. Και θα σε βάλω να δοκιμάσεις τώρα σε λίγο μακαρονάδα να τρίψουμε και λίγο αυγοτάραχο. Α, για πάμε. Εσείς κανονικά πώς τρώτε το αυγοτάραχο? Εμείς το τρώμε σκέτο, οι ψαράδες. Λοιπόν, εσύ καθαρίζεις. Ωραία. Και εγώ θα αρχίσω τώρα εδώ πέρα. Λοιπόν, τώρα περιμένω εγώ το αυγοτάραχο, γιατί θα τρίψουμε και θα βάλουμε και μερικές φετούλες από πάνω. Άρα βάλαμε αλάτι στο νερό, ελαιόλαδο μετά, πιπέρι, τριμμένο αυγοτάραχο και το μόνο που μένει είναι ξύσμα από λεμόνι και λίγο χυμό λεμόνι. Θα μου κόψεις και μερικές φέτες τώρα? Θα κόψουμε, ναι. Μαγικό. Εγώ γιατί τρώω τώρα. Τώρα θα δοκιμάσεις εσύ. Και μόνο που είναι από τα χέρια θα φάω, τι θα κάνω. Βαθμολογία. 10. Κερδίζω κάτι για το πιάτο που σου έκανα? Εγώ θα σε πάω βαρκάδα Φύγαμε. και θα σου δείξω πώς πιάνουμε τα ψάρια με την απόκη. Πάμε, πού πάμε?